Ja. How was your day? De er bare skulder. Jeg ved ikke, hvordan.
عادي براحتك لو يعني انا لو خدت الكارتة دي اطلع بس هي مستني يعني لو ايه؟
Γιατί μαές που περνά μέσα της πόλης στα στενά, τα νυχτά παραθυρά αναπτύσσουν. Γιατί με άδρας περνεί ζωή καθάρια ζωντανή, που κάνει καθένα φύλλα να τρελεί. Γιατί μαές που περνά μέσα της πόλης Je loopt toch gewoon wat jij ook? Again, like, if you don't look great, then maybe. Το άλλαξες το άσπρο και το φαίνεται το φορά.
Είναι και μεταξύ. Κατέβασα κλαρί για να φύγει. Του κάνω ένα πράγμα, δεν είναι ρεδιέ. Του κάνω ένα παπλετίνο και αφήνω ένα κλαρί. Ένα μπαλόνι στο μέσα ένα φωτάκι και μου είχε βάλει το φωτάκι στα κότσα που είχα στο μαλλί μου και πήρε το φωτάκι σπίτι. Και το είχα αναλάβει για μήνες. Και ήμουνα με την πράξη μου και ξέρα. Μήνες μετά.
Χρειάζεται να λες τη ζωή μας. Θα την περάσω. Δεν θα περάσει πια. Non abbiamo tempo, andiamo! È tardi!
Απέναντι κάνει πάνω από την μαλακία και έδωσε για να βάλει τα πράγματα για να μην φτιάξει. Παρά μόνο ένα δωμάτιο. Να βάλει και μικρόφωνο. Ξέρω. Τίποτα. Όλες πάνω από το δεν κατάλαβες. Το έχω πει τώρα. Can't worry about that.
Πήγες να πει κοίτα έτσι σκορπιό Έλα μόνο. Ένα κουσακά. Τους παίρνουμε μόνο πάνω. Αλλά αυτό το βάζει στην κίνη το άλλο. Περάσει ως ένας. Που θα έχουν ταξί. Mai ci adoro, guarda, Giorgio. Δεν δώρεις εκεί απάνω, το βλέπεις εκεί σύγκριση. Έλα εδώ μόνοι για να... Πριν πεις ελευθερία, έτσι. Όχι, τώρα πήρε ελευθερία. Καψίρι, Γιάννη και Βυσκούζη. Aquí por... Murat dediniz dediğimiz oraya değil mi? Ben diyorsan bırak sabahı. Espérame, voy a estacionar.
Here in Miles, you guys want something else? This was not here. Be happy. The Bible says to rest this day. στο τραπέζι το
Scusa, camaroglia. Ce ore corecție la fel. Cum vă vă tax? Una foto che tax o no? Excuse me, Gloria, hai fatto il video? Quindi qui scuola la cosa. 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 Quindi qui s
Pido la casa. Και γι' αυτό ελέγχος δεν σου επιτρέπω. εδώ που βλέπω τώρα είναι εσώδη.
Yes, a lot of Indians.
Pricey. Yeah. A bit expensive, but ما صرفنا من قبل Αλλά και πάπα λέει. Έχει βλάκι. Έχει και μπύρα.
sea, no lo vamos a sacar. Vamos a sacar la principal, ¿no? Με αφήνει. Δεν το μισείς εσύ ρε μάνα.
ma secondo te non ci giriamo per gradi? Campo africano. Εγώ η Ράνια, η Ραφαηλία. Καλύτερα. Thank you.
μεγαλώνουστε, νύχτα όμορφη, νύχτα μεγαλώνουστε, νύχτα όμορφη. Δεν πάω πουθενά, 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 εδώ θα νύχω. Δεν πάω πουθενά, κι αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σε αφήνω. Δεν πάω πουθενά, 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 εδώ θα μείνω. Δεν πάω πουθενά, κι αγάπη μου είσαι εσύ και δεν σε αφήνω. Μη μου ζητάς να φύγω, μέσα μεσάνυχτα. So, how about Kid Streets? Sí, ¿qué?